Εδώ είμαστε λοιπόν μαζί με τον Υφυπουργό Ναυτιλίας, το νέο Υφυπουργό Ναυτιλίας, νέο στην πολιτική, παλιό στην αυτοσύνη και στα ναυτιλιακά. Μεγάλα καράβια, μεγάλες φορτούνες. Έτσι, σωστά. Και το μόνο φοβάμαι είναι ότι θα δυσκολευτείτε πολύ να συνηθίσετε στο δημόσιο έλεγχο, διότι ο πολιτικός από την ώρα που μπαίνει στο δημόσιο βίο πάβει να έχει την χαρά της ιδιωτικότητας. Έχετε απόλυτο δίκιο και ήταν ο κυριότερος ανασταλτικός παράγοντας που ακριβώς πέρασα μία φυταλάντευση. Από την άλλη πλευρά όμως, ένας φίλος μου Ιταλός γερουσιαστής που είναι ιδιοκτήτης της Τράπεζας της Χελίας και τον πήρα για να του ταψάλω, γιατί τον είδα ξαφνικά ένα μαθητή μου από το Πανεπιστήμιο Ακροαριστερό να είναι στην κυβέρνηση Μπερλουσκόνη. Του λέω: εσύ δεν τρέπεσαι? Και γερουσιαστής της κυβέρνησης Μπερλουσκόνη μου λέει: Μάκη, κάποτε τελειώνουν τα λόγια και αρχίζει η κριτική. Και η κριτική κάποια στιγμή τελειώνει και αυτή και πρέπει να περάσει στην πράξη. Και πήγαμε πολύ, μου λέει, από την αριστερά στο Μπερλουσκόνη, πιστεύοντας ότι με έναν αρλεκίνο πρωθυπουργό μπορούμε να κάνουμε σημαντικά πράγματα, επειδή τουλάχιστον ήταν μάνατζερ. Ναι. Δεν μου άρεσε. Βέβαια, εγώ δεν το βλέπω έτσι. Εγώ το βλέπω ότι απλώς η πατρίδα μας είναι σε μεγάλο κίνδυνο και αυτό ήταν η πρόκληση και που με έκανε να ξεπεράσω αυτές τις αναστολές που λέτε για την κριτική μπορεί να έχω σαν πρόσωπο. Όχι, βέβαια. Αν και νομίζω ότι ανήκετε στον κέντρο αριστερό χώρο. Σωστά το λέτε. Τουλάχιστον έτσι δηλώνω και στα πλαίσια που στην Ελλάδα είναι ότι δηλώνεις, έτσι δηλώνω. Σημασία έχει τι αισθάνεστε. Και έτσι αισθάνομαι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό επίσης. Και ελπίζω η εμπειρία που έχετε να μετασχηματιστεί σε ενέργεια σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον Υπουργείο, για το οποίο θέλω να σας ρωτήσω κάποια πράγματα, καθώς εμείς στη Ζούγκλα έχουμε και το Ζούγκλα Port, το οποίο το έχω υπόψη μου και είναι πολύ σημαντικό και πετυχημένο. Και είναι για το λιμάνι, το μεγάλο λιμάνι και όλα τα λιμάνια, αλλά κυρίως για τον Πειραιά, το οποίο σηματοδοτεί, εν πάση περιπτώσει, αυτό που λέμε ναυτιλία, είναι σηματοδότηση, είναι φάρος ο Πειραιάς. Όπως και να το κάνουμε, και το λιμάνι του και όλα αυτά και την αυτοσύνη. Αλλά υπάρχουν και ερωτήσεις του κόσμου και επιμένουν σε πολλά, γιατί θέλουν, λέει, να είμαστε αντικειμενικοί. Σας επέβαλαν, λέει, ένα πρόστιμο 200.000 ευρώ στο σημερινό Υφυπουργό Ναυτιλίας, αλλά και ισόποσο στον κύριο Λεβεντάκη, διότι με εταιρικές ανακοινώσεις κατά το χρονικό διάστημα από το 3 ως το 5 διαδίδεται ανακριβείς πληροφορίες σχετικά με την απόκτηση του ελέγχου της εταιρείας από το Λεβεντάκη και την αποχώρηση του Βερνίκου από αυτήν, καθώς και τη μεταβίβαση από την εταιρεία προς τον τελευταίο του συνόλου των περιουσιακών στοιχείων, με αποτέλεσμα οι επενδυτές να χάσουν τα λεφτά τους. Να σας εμπιστευτεί τώρα ο κόσμος για την ναυτιλία εξαιτίας αυτού του συμβάντος? Είναι μια ουλή, είναι ένα ατύχημα, είναι αυτό που είπατε ότι πολλοί κόσμος... Πιστεύω ότι οι εμπειρίες μου είναι πολύ χρήσιμες και πιστεύω, όπως είπα και προηγούμενα, ότι γύρω από την υπόθεση του χρηματιστηρίου, που πιθανόν αξίζει να αφιερώσει τη δική εκπομπή, όπου μέσα σε αυτή να λάβει την υπόψη και τις δικές μας εμπειρίες, πιστεύω ότι ήταν λάθος όλη η δομή και κυρίως για τις μικρές επιχειρήσεις, όπου ήταν εξοντωτικό το πλαίσιο το οποίο υπήρχε. Και δεν είναι τυχαίο και μου κάνει εντύπωση γιατί αυτό το πράγμα παίρνει τόση διάσταση, τη στιγμή που όλοι έχουμε ζήσει όλη αυτή την πορεία του χρηματιστηρίου και το πώς έχει καταλήξει σήμερα. Προφανώς, γιατί όλοι τα έχουν με τους κερδισμένους και όχι με τους χαμένους. Το ποιοι είναι κερδισμένους, να βρούμε τους κερδισμένους και τους χαμένους. Είναι μια ολόκληρη υπόθεση. Υπήρξε υπερπλουτισμός, κύριε Υπουργέ? Εγώ πιστεύω ότι τουλάχιστον από τη δικιά μου την πλευρά ήταν πάντα και διαυγής και δεν ισχύει έτσι όπως παρουσιάζονται τα πράγματα. Μάλιστα. Επομένως θα μπορούσαν να γίνουν ωραιότερα πράγματα, να συμβούν. Βεβαίως. Έτσι δεν Βεβαίως θα μπορούσε, μακάρι να υπήρχε η γνώση σημερινή και εμπειρία και πριν 10 χρόνια, αλλά δυστυχώς φαίνεται ότι η ανθρώπινη εμπειρία αποκτάται σταδιακά. Ναι, κοιτάξτε, υπάρχει η θεωρία της Αμερικανικής Δημοκρατίας. Ο πεθερός του Κέννεντι ήταν ένας από τους μεγαλύτερους απατεώνες του χρηματιστηρίου και τον κάναν πρόεδρο του χρηματιστηρίου, και έκτοτε το χρηματιστήριο της Αμερικής, της Νέας Υόρκης, είδε άσπρη μέρα εξαιτίας του ότι, γνωρίζοντας όλα τα κόλπα, δεν μπόρεσε να τον κοροϊδέψει κανένας και έκανε τους νόμους έτσι που να θωρακιστεί και να εξασφαλιστούν τα χρήματα των... Απλώς να πω ότι προσωπικά δεν αισθάνομαι έτσι. Αισθάνομαι ότι απλώς δοκιμάζω πολλές φορές, όπου πιθανόν μέσα στις δοκιμές να συμβαίνουν και ορισμένα παραπατήματα ή να μην συμβαίνουν τα πράγματα όπως θα ήταν. Αλλά πιστεύω ότι οι προθέσεις ήταν πάντα σωστές, ήταν πάντα διαυγείς, ανεξάρτητα εάν στη συνέχεια εξελίσσονται με ορισμένο τρόπο. Και το λέω αυτό το πράγμα γιατί παίζει ρόλο και πώς πιστεύει κανείς
όλη αυτή τη δομή που λέγαμε προηγούμενα. Κύριε Υπουργέ, με την εμπειρία που έχετε ως επιχειρηματίας και ως ιδιώτης επιχειρηματίας και όχι κρατικοδίαιτος, να υποθέσω. Ναι, σωστά το γιατί έχουμε και αυτή τη γενιά των επιχειρηματιών. Πιστεύετε ότι η Ελλάδα μπορεί να σωθεί? Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πιστεύω ότι σαν λαός πρέπει τα παθήματα να γίνουν μαθήματα και ζούμε σε μια πολύπλοκη κατάσταση και διεθνή και ευρωπαϊκή, μέσα στην οποία και λόγω και των δικών μας αδυναμιών είμαστε κατά κάποιο τρόπο ο ασθενής κρίκος, αυτός που βιώνει με μεγαλύτερη ένταση ορισμένα προβλήματα. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η θέση μας. Πιστεύω ότι για να μπορέσουμε να την ξεπεράσουμε θα πρέπει και η ίδια η Ευρώπη να ξεπεράσει τα προβλήματά της, ώστε τουλάχιστον για ένα διάστημα να μας βοηθήσει. Αλλά η πραγματικότητα είναι, και την αισθανόμαστε όλοι, ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα, ότι πάρα πολλοί συμπολίτες μας βρίσκονται σε κατάσταση απελπισίας, ότι υπάρχει άμεσος κίνδυνος και κατάρρευσης λόγω ρευστότητας και επιμέρων κλάδων. Παραδείγματος χάρη, η ακτοπλοεία μας είναι σε πολύ μεγάλο κίνδυνο σήμερα. Δηλαδή, τα νησιά μας, ο νησιωτικός πληθυσμός, το επόμενο χρονικό διάστημα θα βιώσει μια συνεχή μείωση των υπηρεσιών των οποίων έχει σήμερα. Να σας πω. Και είναι ενδεικτικά μόνο το αναφέρω αυτό το πράγμα. Ποιος είναι ο χαμηλότερος μισθός στην ακτοπλοεία, γνωρίζετε? Γενικά η ναυτιλία έχει καλύτερους μισθούς από το μέσον όρο που υπάρχουν στην ξηρά και ιδιαίτερα από την ποντοπόρο ναυτιλία. Στην ακτοπλοεία, που είναι μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα κατά κάποιο τρόπο, είναι διαφορετικά τα πράγματα και εξαρτάται κιόλας από τι ειδικότητα έχει ο καθένας. Μου είπανε ότι η πιο ταπεινή ειδικότητα, που είναι ο άνθρωπος που καθαρίζει τις κατσαρόλες με το σύρμα, παίρνει 3.200 με 3.400 καθαρά, αληθεύει? Ναι, πιστεύω ότι αυτό ισχύει στην ποντοπόρο ναυτιλία, όχι τόσο πολύ στην ακτοπλοεία. Δεν είμαι έτοιμος να σας πω όλη τη μισολογική κλίμακα, αλλά σαν αρχή η θάλασσα σίγουρα δίνει περισσότερα από όσο δίνει η ξηρά, και αυτό να αποτελέσει και ένα μήνυμα στους νέους σήμερα ότι αξίζει να στραφούν στη θάλασσα, γιατί η θάλασσα μπορεί να δώσει πολλές θέσεις απασχόλησης. Εφοπλιστής μου έστειλε αυτή τη λίστα και μου είπε, ορίστε τα αποτελέσματα του συνδικαλισμού. 3.200 με 3.400 καθαρά είναι ο χαμηλότερος μισθός. Και λέω, αυτό είναι επίτευγμα, δεν είναι αποτελέσματα. Άλλωστε το Υπουργείο Ναυτιλίας το Υπουργείο είναι για τους ανθρώπους της θάλασσας και όχι για τους εφοπλιστές, έτσι δεν είναι? Προφανώς είναι για την αυτοσύνη. Είναι για την αυτοσύνη των Ελλήνων, και η αυτοσύνη των Ελλήνων είναι αλληλένδετη και με τους ναυτικούς και με τους εφοπλιστές και με τα στελέχη των επιχειρήσεων, με όλους. Άλλωστε θέλω να πω κιόλας ότι, ξέρετε, σήμερα, εμένα ο πατέρας μου ήταν 8 παιδιά. Σήμερα η μέση οικογένεια κάνει 1,3 παιδιά, αν θυμάμαι καλά. Μια οικογένεια που μεγαλώνει ένα παιδί δεν το προορίζει για τη θάλασσα με την έννοια την παλιά. Το προορίζει, αν θέλετε, για αξιωματικό, το προορίζει για στέλεχος επιχείρησης, τον προορίζει για επιχειρηματία της θάλασσας και όχι τόσο πολύ, αν θέλετε, για δουλειές βοηθητικές. Άρα έχουμε και μια δημογραφική εξέλιξη που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας σε αυτά τα πράγματα. Σωστά. Υπουργείο λοιπόν για τους εφοπλιστές και Υπουργείο και για τους ναυτικούς. Αυτό έλειπε. Όταν λέμε ελληνική ναυτοσύνη, πιστεύω ότι ακόμα και πολλοί εφοπλιστές ξεκινάνε από πολύ χαμηλά, από ναύτες ή από καπεταναίοι. Ναι, με τα ιατρικά κέντρα και την περίθαλψη για τους εφοπλιστές και τα ταμεία τύπου ΝΑΤ, διαλυμένα ταμεία για τους ναυτικούς. Αυτά δεν είναι άδικα? Κοιτάξτε να δείτε, το τι είναι άδικο, ανά πάσα στιγμή δίνουμε μάχη για ένα καλύτερο κόσμο και ανά πάσα στιγμή συγχρόνως προσπαθούμε να επιβιώσουμε σε έναν κόσμο. Θέλω να πούμε στους ακροατές σας ότι στη δεκαετία του 60 υπήρχαν 80.000 ναυτικοί και 15.000 συνταξιούχοι. Σήμερα υπάρχουν 80.000 συνταξιούχοι και 15.000 ναυτικοί που πληρώνουν ΝΑΤ. Ποιος θέλει γι' αυτό? Εγώ πιστεύω ότι έχει σχέση με τις δημογραφικές εξελίξεις, αυτό που σας έλεγα προηγούμενα. Δεν φταίνουν οι ναύτες? Όχι, ούτε οι ναύτες φταίνε, ούτε είναι καμιά φορά φταίνε. Τι σχέση έχει το αν οι οικογένειες κάνουν λίγο και γι' αυτό οι εφοπλιστές, εάν οι οικογένειες κάνουν λίγα παιδιά και γι' αυτό φταίνουν οι εφοπλιστές? Αυτό έχει σχέση με την εκάστοτε φάση ανάπτυξης που βρίσκεται μια κοινωνία. Και μπορώ να σας πω ότι και φέτος, ακόμα και θαλασσινές οικογένειες. Δεν το λέω γι' αυτό, αλλά λόγω ακόμα και θαλασσινές οικογένειες, όταν κάνουν ένα παιδί, προτιμούν να παραμείνει στην ξηρά, κάνοντας τουριστικές επιχειρήσεις, ανοίγοντας ένα μπαρ ή οτιδήποτε άλλο, που να στείλουν το παιδί τους στη θάλασσα. Επειδή είναι
μια πολύ σκληρή υπόθεση. Γιατί προφανώς το θέλουν κοντά τους, γιατί είναι τελείως διαφορετική και η κλίμακα αξιών και η ηθική διάσταση μέσα στην οικογένεια όταν έχεις λίγα παιδιά σε σχέση με όταν έχεις πολλά παιδιά. Ωραία. Μπορούμε να έχουμε και τον οικονομολόγο, τον κύριο Δημήτρη Τσαγκάρη, κοντά μας για να κάνουμε έτσι μια σύντομη κουβέντα που μπορεί να έχει ενδιαφέρον, διότι είναι ένας από τους υπέρμαχους για την ενίσχυση του εφοπλιστικού κλάδου. Και λέω, κάτσε να φέρουμε κι άλλον έναν, να μην είμαι μόνος εναντίον. Καλησπέρα. Ναι. Να είμαστε... Εγώ δεν νομίζω ότι υπάρχει αντιπαράθεση. Υπάρχει προσπάθεια μέσα από το διάλογο να ενημερώνουμε τον κόσμο και να βρίσκουμε τα σημεία ισορροπία και τις χρυσές τομές. Ωραία. Εσείς λοιπόν πιστεύετε ότι πρέπει να μην φορολογούνται οι εφοπλιστές και να έχουν όλες αυτές τις ελαφρύνσεις που έχουν, και για ποιο λόγο? Νομίζω ότι αυτό το θέμα που θέτεται είναι σήμερα σε μια επικαιρότητα. Και είναι σε μια επικαιρότητα γιατί υπάρχει μια συζήτηση για όλο το φορολογικό πλαίσιο της χώρας μας. Η άποψή μου είναι ότι το κρίσιμο σημείο είναι η λέξη εμπιστοσύνη ανάμεσα στο πολίτη προς το κράτος και στον επενδυτή προς το κράτος. Θεωρώ ότι κάθε κράτος η πρώτη του δουλειά είναι να μαζεύει φόρους. Όπως για ένα παιδί είναι σημαντικό να μάθει να περπατάει, ένα κράτος πρέπει να έχει ένα αποτελεσματικό σύστημα και ένα δίκαιο σύστημα φορολόγησης. Θεωρώ λοιπόν ότι κάθε φορολογία πρέπει να είναι στο σημείο εκείνο που μεγιστοποιεί τα έσοδα του δημοσίου, χωρίς να βάζει ένα κλάδο σε ύφεση και χωρίς να διακινδυνεύει την ύπαρξή του. Ωραία. Άρα θα έλεγα για κάθε κλάδο περιλαμβανομένου και του ναυτιλιακού, θα πρέπει να είναι κανείς ανά πάσα στιγμή ανοιχτό σε διάλογο, να μπορεί να κάνει μια αντιπαράθεση και να κρίνει ποια είναι τα θετικά και τα αρνητικά που μπορεί να έχει μια οικονομία από ένα φόρο. Δεν το πιστεύω. Γράφουν τα μηνύματα εδώ των τηλεθεατών ότι στην εποχή του μεροκάματου των 700 ευρώ, ο καθαρός μισθός της πιο απλής ειδικότητας σε ένα καράβι της ακτοπλοείας είναι 3.200 με 3.400, καθαρά είναι αυτά τα χρήματα. Ναι. Επομένως υπάρχει, έτσι, είναι τεροβαρές το σχήμα εδώ πέρα. Όποιος θέλει αυτό είναι ανοιχτή. Η μεγάλη πρόκληση της θάλασσας είναι ανοιχτή και σε νέους ανθρώπους, οι οποίοι πιθανόν σήμερα να μην έχουν... Συγγνώμη, με συγχωρείτε, αλλά το να μπω σε ένα καράβι και να κάνω το θαλαμιπόλο ή το μάγειρα που πάει από εδώ μέχρι τα Χανιά ή μέχρι τις Κυκλάδες και τη Ρόδο. Εντάξει, υπάρχουν καράβια πάνω από εδώ μέχρι τα Χανιά και υπάρχουν και καράβια που διασχίζουν τον Ειρηνικό ωκεανό. Μιλάω για την ακτοπλοεία. Ναι. Συγγνώμη, για την ακτοπλοεία μιλάω. Λοιπόν, είναι τα διπλά λεφτά όμως. Είναι τα διπλά λεφτά, δεν είναι λίγα. Πολλά λεφτά. Κοιτάξτε, υπήρξε μια δήλωση πολύ ενοχλητική του κυρίου Γιούγκερ ότι δεν έχει δει τους Έλληνες εφοπλιστές να κλαίνε. Εγώ συνήγορος των εφοπλιστών δεν είμαι. Το κουβεντιάσαμε αυτό το θέμα από το πρωί που κάνατε το ρεπορτάζ. Εγώ αυτό που είπα είναι ότι αυτό που πρέπει να καταλάβει η ελληνική κοινωνία είναι ότι το εισόδημα της ναυτιλίας είναι ένα παγκόσμιο εισόδημα. Δεν παράγεται στην Ελλάδα. Ούτε είναι η Ελλάδα αυτή που έχει δώσει τα φορτία στην ναυτιλία, ούτε είναι η Ελλάδα αυτή που έχει δώσει τα δάνεια στην ναυτιλία. Έχουμε δύο άξονες εμείς, αν μιλήσουμε με εθνικούς όρους, την ναυτιλία και τον τουρισμό. Χρειάζεται ειδική κλαδική φορολογική πολιτική σε αυτούς τους δύο τομείς για να μπορέσει αυτή η χώρα να κάνει κάτι. Με ποια λογική ο κύριος Γιούνκερ είπε ότι δεν έχει δει τους Έλληνες εφοπλιστές? Είναι η δήλωσή του. Να σας τη διαβάσω στη Handelsblatt, την εγκυρότατη γερμανική. Δεν έχω δει τους εφοπλιστές. Ακούστε, εγώ πιστεύω ότι εδώ έχει υπάρξει. Είναι πιο ερέθισμα. Θα σας πω, νομίζω. Γιατί πρέπει να φορολογηθούν αυτό. Όχι. Κύριε Τριανταφυλόπουλο, ακούστε. Το ελληνικό πρόβλημα, να το καταλάβουν αυτό και οι τηλεθεατές μας και όλοι μας. Έχουμε ένα μεγάλο, υπέρογκο δημόσιο τομέα. Οι δαπάνες του ελληνικού δημοσίου ιστορικά είναι μεγαλύτερες από τα έσοδά του. Οι πολιτικοί αρέσκονται στο να περιγράφουν το κενό αυτό, τα χρήματα που λείπουν, ως προϊόν φοροδιαφυγής. Είδαμε ανάγλυφα ότι το κυνηγήσαμε με τις αποδείξεις και καταλήξαμε στο να έχουμε φορολογικές ελαφρύνσεις από τις αποδείξεις που μαζεύτηκαν. Λοιπόν, κυνηγάμε σαν το σκύλο την ουρά του. Δεν λέω με αυτά ότι δεν υπάρχει φοροδιαφυγή. Εδώ όμως δεν μιλάμε γι' αυτό. Εδώ μιλάμε για τη φορολόγηση της ναυτιλίας. Το παγκόσμιο η ναυτιλία παράγει εισόδημα παγκοσμίως. Δεν παράγει στην ελληνική επικράτεια. Αυτό ήταν ο λόγος που έχουν το ειδικό καθεστώς προστασίας οι ναυτιλιακές εταιρείες. Ναι. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση πρέπει να προχωρήσει σε κλαδική φορολογική πολιτική, να ενισχύσει την ναυτιλία και τον τουρισμό. Εκεί είναι το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της χώρας αυτής. Δεν υπάρχει άλλο. Μάλιστα. Εγώ θα πρόσθετα και όλα σε αυτά τα πράγματα ότι με τις κατάλληλες πολιτικές στο θαλάσσιο τουρισμό, που όλοι ξέρουμε ότι η πατρίδα μας είναι η ωραιότερη χώρα στον κόσμο, ο νησιωτικός μας, η ελληνική πολυνησία, οι ελληνικές θάλασσες, το φως, δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε πάρει 2 βραβεία Νόμπελ με πηγή έμπνευση στο φως του Αιγαίου, μπορούν να προσφέρουν πραγματικά πολλές θέσεις απασχόλησης. Αρκεί να βάλει κανένας
τους σωστούς στόχους. Πιστεύω ότι, παραδείγματος χάρη, ένας στόχος να γίνει η Ελλάδα παγκόσμιο κέντρο της ναυπηγείας ή το να γίνει ο Πειραιάς ένα ναυτιλιακό κέντρο, αποτελούν προκλήσεις σήμερα που πρέπει να τις δούμε για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε από αυτό το φαύλο κύκλο που βρισκόμαστε, όπου συνέχεια δημιουργούνται και από επενδύσεις και υπάρχει αυτή η μεγάλη αύξηση ανεργίας. Ναι, χρειάζονται κίνητρα για αυτά όμως τα πράγματα. Χρειάζονται δεν μπορεί να έχει τα ακριβότερα καύσιμα στην Ευρώπη. Ναι. Έχεις 3.500 νησιά. Δεν πρόκειται να έχει σιδηρόδρομο ποτέ για να τα επισκεφθεί κανείς. Εδώ κυνηγάνε τις βάρκες, τα φουσκωτά. Υπάρχει ένα ασύλληπτο κυνηγητό. Έχουν διαμορφωθεί συνθήκες ενός πανάκριβου καυσίμου. Έχει δυσχεραίνει στο τουριστικό προϊόν έτσι. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αν βάλεις κάποιο στόχο, πρέπει να έχεις και τις σωστές πολιτικές. Εάν βάλεις σαν στόχο να κάνεις την Ελλάδα παγκόσμιο κέντρο εστιοπλοείας ή παγκόσμιο κέντρο του θαλάσσιου τουρισμού, θα πρέπει να έχεις και τα αντίστοιχα επιμέρους μέτρα για να μπορέσεις να το επιτύχεις αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Και αυτό δεν είναι ούτε φοροαπαλλαγή ούτε χάρισμα. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Ποια είναι η πιο δύσκολη ερώτηση που θα θέλετε να κάνετε στον κύριο Υπουργό, που θα σας έπειθε ότι έχει όλη την καλή πρόθεση να προσφέρει, διότι είναι σημαντικό ότι μπήκε σε μια περίοδο που ο καθένας ο οποίος ασχολείται ή βάζει πλώρη για την πολιτική, στοχοποιείται. Εγώ δεν βάζω στόχο για την πολιτική. Εγώ βάζω στόχο να βοηθήσω τουλάχιστον για ένα διάστημα όσο μπορέσω να λύθουν ορισμένα πράγματα. Δεν έχω σαν στόχο ούτε να μαζέψω ψήφους, ούτε να. Έστω από καραμπόλα καταλήξατε από πρόταση ενός φίλου. Έτσι δεν είναι? Η πρόταση του κυρίου Βενιζέλου ήταν αυτή. Εμένα μου άρεσε ιδιαίτερα που ο Υπουργός έσπευσε να έρθει στην εκπομπή σας να δώσει εξηγήσεις στα οποιαδήποτε ερωτήματα είχατε. Πιστεύω ότι η συμμετοχή επιχειρηματιών στην κυβέρνηση αυτή τη δύσκολη ώρα βοηθάει. Ψάχνουμε σήμερα για Υπουργό Οικονομίας και Οικονομικών για να χειριστεί μια πτωχευτική διαδικασία. Ίσως θα έπρεπε να σκεφτούν και την πιθανότητα και την ιδέα ενός κορυφαίου Έλληνα επιχειρηματία που να μπορεί να χειριστεί τέτοιου είδους καταστάσεις. Δεν νομίζω ότι ένας απλός καθηγητής πανεπιστημίου χωρίς καμία επιχειρησιακή εμπειρία μπορεί να ανταποκριθεί σε τέτοιου είδους πολύ δύσκολα καθήκοντα. Πιστεύω ότι πρέπει να ασχοληθούν με τις κυβερνητικές διαδικασίες άνθρωποι της αγοράς για να μπορέσουν να έρθουν κάποια πιο σοβαρά αποτελέσματα σε αυτήν εδώ την κοινωνία. Και επίσης πιστεύω ότι οι άνθρωποι οι οποίοι εμπλέκονται στην κυβέρνηση έχοντας επιχειρηματικές δραστηριότητες, αποκτούν και σοβαρά φίλτρα ελέγχου. Το είπε κάποια στιγμή ο κύριος Υπουργός νωρίτερα. Πλέον ελέγχεται πολύ αυστηρότερα λόγω της δημοσιότητας της παρουσίας του από ότι εάν δεν είχε κάποιο κυβερνητικό αξίωμα. Μάλιστα. Και αυτό ισχύει για τον καθέναν. Και ποιες είναι οι εγγυήσεις που δίνονται στον κόσμο ότι θα υπηρετήσετε το δημόσιο συμφέρον και όχι το... Κύριε Τριανταφυλόπουλε, πιστεύω ότι ο λόγος που με προτείνανε οι τρεις αρχηγοί δεν ήταν μόνο η επιχειρηματική μου δράση. Είναι ότι τυχαίνει στο πρόσωπό μου, πέρα από επιχειρηματίας, να έχω πάει και φυλακή για τις ιδέες μου. Πιστεύω ότι αυτός ο συνδυασμός είναι που τους συντρικάρισε και συμμετέχω στην κυβέρνηση. Πιστεύω ότι είμαι σε μια πολύ δύσκολη στιγμή για την πατρίδα. Προσωπικά σας το λέω ότι πράγματι είχα μια μεγάλη αμφιβολία μέσα μου και γι' αυτό εκφράστηκε και το ερώτημα που είπατε προηγούμενα. Αλλά αν θέλετε και η κρισιμότητα της κατάστασης και η δυσκολία των περιστάσεων με κάναν να πω το τελικό ναι. Από εκεί και πέρα φυσικά ο κόσμος θα κρίνει όλα τα θετικά και τα αρνητικά. Θα ήθελα να με κρίνει από το αποτέλεσμά μου. Θα ήθελα να με κρίνει κατά πόσο μπορώ να βοηθήσω στο να λυθούν προβλήματα, να δημιουργηθούν θέσεις απασχόλησης, να είμαι τίμιος και ανοιχτός απέναντί τους και γι' αυτό έρχομαι και στην εκπομπή σας. Μάλιστα. Και τελευταίο ερώτημα πάλι από τους ακροατές. Υπάρχει μια μεγάλη μερίδα η οποία επικροτεί αυτό που κάνατε και το κάνατε με τρόπο, έτσι θα έλεγε κανείς, επικοινωνιακό, άκρος μέσα από το Facebook, γιατί ρώτησε τους φίλους του αν πρέπει να συμμετέχει στην κυβέρνηση το πρωί που αξίζει να δει πάντως κανένας τα μηνύματα που γραφτήκανε. Και μπορώ να σας πω ότι παίξαν ρόλο στην απόφασή μου, γιατί πράγματι πέρασε κάποια στιγμή που αυτά ραντεβόμουν. Και μάλιστα πολλοί νομίζαν ότι έκανα το ερώτημα έτσι, χωρίς να υπάρχει πρόταση. Αυτό είναι το αστείο. Θα κάνετε like τη ζούγκλα και θα μας τα στείλετε. Και θα τα δημοσιοποιήσουμε. Η ναυτιλία πάντως, κύριε Τριανταφυλόπουλε, δραχμοποιεί, δηλαδή ευρωποιεί σήμερα λόγω του εθνικού νομίσματος του ευρώ 15 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο. Στη δεκαετία είναι 150 δισεκατομμύρια.
Είναι πολλά τα λεφτά για να παίζουμε που πέφτουν στην ελληνική επικράτεια. Δεν θα έπεφταν στην ελληνική επικράτεια. Είναι εύκολο να μην έρθουν στην ελληνική επικράτεια. Ωραία, δεν είναι εύκολο να παίζουμε με αυτά τα λεφτά. Ότι η ελληνική ναυτιλία είναι η πρώτη στον κόσμο. Θέλει ένα εθνικό κέντρο ισχυρό, με ψέματα, το οποίο να το βοηθάει να είναι. Με ψέματα, από μόνη της είναι η πρώτη στον κόσμο. Δεν είχε τα φορτία, δεν ήσουν η Κίνα εσύ, δεν ήσουν η Αμερική, δεν ήσουν η Ρωσία, ούτε είχε το τραπεζικό κεφάλαιο να τους δώσει τα λεφτά να πάρουν βαπόρια. Ξεκινήσανε μόνοι τους, πώς, δεν ξέρω. Ξεκινήσανε στο πουθενά στον πλανήτη και φτιάξαν αυτό που φτιάξανε. Και δεν είναι και τυχαίο ότι υπάρχει ειδική πρόβλεψη στο Σύνταγμα. Η Ελλάδα κινδυνεύει με ερήμωση και μαρασμό εάν προχωρήσει. Όλα αυτά τα ρεπορτάζ. Και να καταλάβει μισό λεπτό και η κοινωνία κάτι. Ο εφοπλιστής που έρχεται στην Ελλάδα και αγοράζει ένα ακίνητο πληρώνει κανονικά τους φόρους του. Και τα τάκ, τα ΕΦΑΠ, τα πάντα. Ο εφοπλιστής που και καταναλώνει. Λοιπόν, δεν έχει κάνει τάμα. Ο εφοπλιστής δεν έχει κάνει τάμα να έρθει στην Ελλάδα να καταναλώσει. Μπορεί να πάει στην Ήπειζα, μπορεί να πάει σε οποιοδήποτε άλλο μέρο του πλανήτη. Αισθάνομαι λίγο μόνο σήμερα, διότι βρίσκομαι απέναντι σε υποστηρικτές του εφοπλιστικού κλάδου. Όχι, προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τη δραστηριότητα. Μισό λεπτό. Προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τη δραστηριότητα. Τρέψτε με λίγο, κύριε Τσαγκάρη, και εγώ προσπαθώ να εντοπίσω άλλα θέματα, τα οποία κατά τη διάρκεια δημοσιογραφικού μου βίου αποκάλυψα. Δηλαδή, εφοπλιστές μαϊμούδες, εφοπλιστές που πνίγαν τα σκυλοκάραβά τους, εφοπλιστές που έπνιξαν κόσμο, εφοπλιστές κακοπληρωτές, εφοπλιστές. Που δεν έχει και καλούς και κακούς. Άλλο λέω. Από την άλλη πλευρά πάντως να πούμε και αξίζει να επισκεφτείτε τις διεθνείς ναυτιλιακές εταιρείες, να δείτε σε τι ψηλό επίπεδο έχουν φτάσει σήμερα. Σήμερα είναι πρότυπο λειτουργίας επιχειρήσεων οι μεγάλες ναυτιλιακές επιχειρήσεις. Το ότι μπορεί πριν χρόνια να ήταν, ας το πούμε όπως λέτε κι εσείς, να λειτουργούσαν σε τελείως διαφορετικό πλαίσιο, ας το πούμε. Κύριε Υπουργέ, αυτό συμβαίνει πάντα. Τον κακό εφοπλιστή ποιος θα τον ελέγξει? Με συγχωρείτε, αν έχετε τόση θέρμη να στηρίξετε τον εφοπλιστικό κλάδο και καλώς, διότι φέρνει τόσο χρήμα και τόσο συνάλλαγμα στον τόπο, πώς θα ελέγξετε τους κακούς εφοπλιστές? Θέλω να σας πω το εξής πράγμα. Υπάρχει μηχανισμός ελέγχου και τιμωρίας σε αυτή τη χώρα? Βεβαίως υπάρχει, γιατί σήμερα. Μα δεν υπάρχει, μα εξελίσσονται οι κοινωνίες. Δεν έχει καμία σχέση ο χώρος ναυτιλίας τα τελευταία 20 χρόνια με πώς ήταν πριν. Σήμερα έχουν γίνει πάρα πολύ αυστηροί οι κανόνες. Πολύ αυστηροί κανόνες για τη ρήπαση, για τη διαβίωση των ανθρώπων, για τις λειτουργίες. Και αυτό έρχομαι και λέω ότι έχουν προχωρήσει δυσανάλογα με το πόσο έχουμε προχωρήσει εμείς. Εάν πάτε σήμερα, δηλαδή θα άξιζαν οι υπουργοί να στέλνουν τους υπαλλήλους του δημοσίου στις ναυτιλιακές εταιρείες για να δουν πώς έχουν προχωρήσει. Μην ξεχνάμε ότι τα τελευταία 20 χρόνια έχει διεθνοποιηθεί η οικονομία, ανεβαίνουν συνέχεια οι προϋποθέσεις που χρειάζεται. Κύριε Υπουργέ, πάω πάλι στον κόσμο, γιατί τα ερωτήματα του κόσμου βεβαίως ο κάθε άνθρωπος, οι πολίτες που μας παρακολουθούν, εσείς που μας παρακολουθείτε, έχετε την δική σας άποψη. Γιατί να εμπιστευτούμε τον Υπουργό? Κέρδισε πολλά εκατομμύρια από τις εταιρείες του, τις οποίες μετά έριξε στη φωτιά, και εκείνος έφυγε από το χρηματιστήριο και οι επενδυτές καταστράφηκαν. Ναι, είναι τόσο ευχαριστημένοι όλοι από την πορεία του χρηματιστηρίου κτλ. Αλλά δεν είναι όλοι φίλοι σας. Και επίσης να πει, λέει, δύο λόγια για τον γαμπρό του, τον Γκαμπουρίδη, ο οποίος με μια εταιρεία συμμετοχών έριξε μια 900 εκατομμύρια λίρες φέση, δηλαδή 2 εκατομμύρια δολάρια. Ο καθένας ό,τι θέλει λέει, εν πάση περιπτώσει. Ο γαμπρός μου ο Καμπουρίδης είναι ένα εξαιρετικό παιδί. Προέρχεται από ένα χωριό της Κύπρου, πήρε 3 πτυχία από το MIT, όλα με υποτροφία. Έχει ένα πρόγραμμα επενδυτικό πολύ αξιόλογο. Τις επόμενες μέρες εγκαινιάζει τη μεγαλύτερη επένδυση που έχει γίνει στην Ελλάδα μέσα σε κρίση. Το Amman Resort, που είναι η ανωτέρου επίπεδου, εν πάση περιπτώσει, τουριστική επιχείρηση στην Ελλάδα. Και σε λίγες μέρες πιστεύω θα είμαστε όλοι περήφανοι για το έργο το οποίο έχει να παρουσιάσει. Αυτός είναι ο γαμπρός σας. Αυτός είναι ο γαμπρός. Ο οποίος έκανε μια πολύ σκληρή δήλωση ότι οι Έλληνες θέλουν και την πίτα ολόκληρη και το σκύλο χορτάτο. Νομίζω ότι καλό θα ήταν να αποφεύγει. Εντάξει, θα κοιτάζω να του λέω πολιτικές συμβουλές, να του δίνετε επικοινωνίες. Αυτό το λαμπρό παιδί λοιπόν δεν είχε την Dolphin Capital, αυτή την εταιρεία που διαμαρτύρεται ο κόσμος ότι έχασαν οι επενδυτές τα χρήματά τους? Δηλαδή, συγγνώμη, οι επενδυτές είναι Παναγίες που εμφανίζονται ξαφνικά να λένε τέτοια ερωτήματα. Εδώ πέρα η Εθνική Τράπεζα είχε 55, πήγε 100. Δηλαδή, αυτοί που τα λένε αυτά τι θέλουν να μας πούνε? Θέλουν να μας πούνε ότι είναι ένας κόσμος αγίων, ότι υπάρχουν, ας το πούμε,
Εθνική Τράπεζα από 55. Εδώ έχει γίνει, έχουν έρθει τα πάνω κάτω σε όλους τους τομείς. Η Εθνική Τράπεζα από 55% είχε τον αέρα της Εθνικής. Ενώ στην περίπτωση του γαμπρού σας... Θα τα δείτε ότι υπάρχει πολύ... Όταν είσαι στο χρηματιστήριο υπάρχουν περίοδοι που είσαι πολύ υποτιμημένος ή πιο υπερτιμημένος. Τον εμπιστεύεστε τον γαμπρό, τον εμπιστεύομαι απόλυτα. Πιστεύω ότι είναι ένα διαμάντι και από αυτούς μπορούν να δημιουργήσουν τη νέα Ελλάδα. Μάλιστα. Πολύ καλύτερη από τη δική μας. Αν δεν ταιριάζαμε, δεν θα συμπεριάζαμε που λέει ο λαός μας. Εύχομαι να έχετε καλή τύχη. Ευχαριστώ για πολύ, το καλό της πατρίδας. Θεωρώ ότι είναι νέο ήθος πολιτικό την ώρα που υπάρχουν καταγγελίες να είστε εδώ στο στούντιο και το λέω δημόσια αυτό. Αξίζει τον κόπο να το σημειώσουμε και να το αφήσουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Ναι, αυτά δεν τα ξέραμε μέχρι σήμερα. Εδώ βρίσκαμε οριόμενους να μπαίνουν στο στούντιο για να υπερασπιστούν τα δίκαιά τους όταν είχαν κατακλέψει τον τόπο. Είμαι ιδιόμορφη περίπτωση, πράγματι. Όχι, δεν είστε. Είναι μια φυσιολογική περίπτωση. Έτσι είναι η πολιτική σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο, εκτός από αυτή τη χώρα. Όπου ήταν παπάτο και ο καθένας έκανε μέσα από μια ελεγχόμενη δημοσιογραφία αυτό που γούσταρε και αυτό που ήθελε. Του τέστην δημόσια σχέση. Δεν κάναμε δημόσιες σχέσεις. Και επιχειρηματίες που κρύβονται, κύριε Τριανταφυλόπουλε, να το ξέρετε κι αυτό. Ειλικρινά, εύχομαι καλή επιτυχία. Και εύχομαι να έχετε υγεία για να ολοκληρώσετε αυτό που θέλετε να κάνετε, με την προϋπόθεση ότι θα ξεμπλέξετε από όλες αυτές τις ιστορίες με τη δικαιοσύνη, ούτως ώστε να... Δεν υπάρχουν εκκρεμότητες με τη δικαιοσύνη. Δεν είναι πραγματικότητες. Δεν έχω καμία εκκρεμότητα με τη δικαιοσύνη. Λευκό ποινικό μητρό έχω. Όταν κάνεις δράσεις, πιθανόν να έχεις και προστήματα ή ορισμένες ατυχίες. Εντάξει, θα τα βρούμε όλα μπροστά μας. Η δράση έχει αντίδραση, έτσι, δηλαδή. Έτσι πάει. Λοιπόν, τώρα, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, εμείς θα πάμε σε ένα διάλειμμα. Αμέσως μετά θα περάσουμε στα επόμενα ρεπορτάζ, που είναι υποψήφια με το λαό της κυρία Τριγώνη.